Άριστον είναι ένα παραδοσιακό γυράδικο στο τέρμα Πατησίων, δίπλα στο σταθμό της Αγίας Βαρβάρας, στα Άνω Πατήσια. Στο Άριστον, όλα τα επιλεγμένα κρέατα είναι από την καλύτερη κατηγορία κρεάτων της αγοράς και τα προϊόντα παρασκευάζονται από το προσωπικό του καταστήματος. Το Άριστον θα σας κερδίσει σίγουρα σαν πελάτη, χάρη στην πολύ καλή σχέση άριστης ποιότητας και τιμής. Το προσωπικό του καταστήματος θα σας ευχαριστήσει με τις πολύ μεγάλες μερίδες του.